και σήμερα είναι πράσινο. Αυτή η ιστορία με τα λεπτιά πρέπει να σταματήσει γιατί έκανα μια συμφωνία. Συμφωνία. Με ποιον? Με το φάντασμα. Με ποιον? Με το φάντασμα του Κάντερβι. Τον Σερ Σάιμον. Έλα τώρα, μαμά. Μην μου πεις ότι πιστεύεις για αυτές τις ανόητες ιστορίες. Ξέρεις πολύ καλά πως δεν υπάρχουν φαντάσματα. Υπάρχουν. Φυσικά υπάρχουν. Όποιος γιατί με αυτό το απέσιο μυστικό, σίγουρα θα σε περάσει για φάντασμα. Αγάπη, σταμάτα να κοροϊδεύεις πράγματα που δεν καταλαβαίνεις. Και αν δεν τα ξέρεις, αυτό το φάντασμα υπάρχει. Έχει δίκιο η Ελεονόρα. Είχα και εγώ μαζί του μια συνάντηση χτες το βράδυ. Με ενοχλούσε ο θόρυβος που έκανε η visite του και του πρότεινε ένα καταπληκτικό λιπαντικό για να την πλαδώσει. Δεν νομίζω ότι εκτίμησε πολύ την κοινωνία. Το λιπαντικό είναι ακόμα στη θέση του. Μαμά! Θυμίζανε και αυτή που η κινητά του να κάνει φωνές και κάτι περίεργο στο ρίγο. Γιατί εχθές το βράδυ, κοιμήθηκα μια χαρά. Τι περίεργο μωρέ. Μαμά! Αυτό. Δεν νομίζεις πως θα έπρεπε να προσέχει λίγο περισσότερο τις συναναστροφές. Ολόκληρη κυρία, πρέπει, είναι δυνατόν να μιλάς με τον οποιοδήποτε. Βέβαια! Μην είσαι πια και τόσο πολύ, μην είσαι Δημοκρατική. δημοκρατική. Τι θα συζητούσατε για το μεσημεριανό καλεσμένο? Για το μεσημεριανό είμαστε καλεσμένοι. Για το δείπνο όμως θα θέλαμε κάτι απλό. Πάτε σκητή. Πια, κύριε Όμνη, η κόρη μου δεν έχει ανάγκη να δανείζεται ρούχα. Δεν βλέπω τι σχέση μπορεί να έχω εγώ με αυτό. Μα μιλώ για το νηχτικό που αφήσετε πάνω στο κρεβάτι της. Μα δεν άφησα κανένα νυχτικό επάνω στο κρεβάτι της. Oh my God, it's terrible. Unbelievable. Και τότε πώς βρέθηκε εκεί. Φαίνεται, Μανούλα, ότι υπάρχει κι άλλο φάντασμα στον πύργο. Σιγρικό αυτή τη φορά. Θα είχατε την καλοσύνη να μου το πείτε. Όρισε το νηχτικό. Μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε. Μπορώ? Αρκεί να μην το ξαναδώ στα χέρια της κόρης μου. Μάλιστα, κυρία. Μαμά, πάμε να είμαστε. Ο λόγος είναι το περιμένει. Oh my God, το ξέρετε άλλη, πάμε. Μην θυμάσαι, πάμε και την γρήγορα. Γιατί είπες ότι δεν υπάρχει φάντασμα. Ξέχασες και το βράδυ. Είναι δυνατόν να ξεχάσω. Ακόμη τρέμουν τα πόδια μου. Αλλά παραλίγο να τα καταστρέψεις όλα. Εγώ. Ναι, εσύ μη μιλάς καθόλου, σιωπή. Λοιπόν, σκέφτηκα να κάνουμε μια πλάκα και να σου τρομάξουμε όλοι. Μαζί και το φάντασμα. Γι' αυτό λοιπόν οι άλλοι πρέπει να νομίζουν ότι εμείς δεν πέσουμε εκεί. Δεν είδαμε τίποτα. Δεν το είδαμε. Δεν κατάλαβε τίποτα. Όχι. Πού να καταλάβει. Κορίτσια, Είναι το ίδιο. Το ίδιο νυχτικό που βρέθηκε στο κρεβάτι μου όταν κοντοήρθα στον πύργο. Ακόμα θυμάμαι τη μυρωδιά